Καλώς ήλθατε στην παρουσίαση της εφαρμογής Apithy Mobile. Η εφαρμογή δίνει στους χρήστες πρόσβαση σε πλήθος πληροφοριών και υπηρεσιών μέσα από ένα απλό και εύχριστο περιβάλλον. Οι χρήστες έχουν τη δυνατότητα να αναζητήσουν φυσικά πρόσωπα που σχετίζονται με το Apithy με οποιαδήποτε ιδιότητα. Επιλέγοντας την ενότητα ανακοινώσεις, οι χρήστες μπορούν να ενημερωθούν για τα νέα του Πανεπιστημίου. Τα κτίρια του Apithy, τα τμήματα και οι υπηρεσίες που στεγάζονται σε αυτά εμφανίζονται στην ενότητα χάρτης. Στην ενότητα σχολές και τμήματα εμφανίζονται γενικές πληροφορίες για το σύνολο των σχολών και τμήματων του Πανεπιστημίου, όσο και για ειδικότερα θέματα σχετικά με προγράμματα σπουδών και μαθήματα. Επιλέγοντας βαθμολογίες, οι φοιτητές έχουν δυνατότητα πρόσβασης στις ηλεκτρονικές υπηρεσίες γραμματείας, από όπου μπορούν να ελέγξουν τις βαθμολογίες τους και τις δηλώσεις μαθημάτων τους. Αντίστοιχα, οι διδάσκοντες μπορούν να δουν τους φοιτητές που συμμετέχουν στις τάξεις τους ή να αναζητήσουν φοιτητές τους με βάση τον αριθμό μητρώου και να δουν τις βαθμολογίες τους σε παλιότερα μαθήματα για έκδοση συστατικής επιστολής. Η αναζήτηση βιβλιοθήκης παρέχει τη δυνατότητα αναζήτησης βιβλίων, περιοδικών, εργασιών και δημοσιεύσεων σε έντυπη ή ηλεκτρονική μορφή. Για την καλύτερη εξυπηρέτηση των χρηστών των εισίδων υπολογιστών του Apithy, υπάρχει δυνατότητα ελέγχου διαθέσιμου χώρου εργασίας σε πραγματικό χρόνο μέσω της επιλογής πληρότητα εισίδων ηλεκτρονικών υπολογιστών. Στο μενού Λέσχης εμφανίζεται το ημερήσιο και εβδομαδιαίο μενού της πανεπιστημιακής φοιτητικής λέσχης. Τέλος, οι χρήστες μπορούν να πληροφορηθούν για τα δρομολόγια των λεωφορειακών γραμμών του Apithy που εξυπηρετούν τις μετακινήσεις τους. Η εφαρμογή διατίθεται από το Android Market και από το App Store. Επίσης, είναι προσβάσιμη μέσω κοινού web browser. Καλή πλοήγηση στο Apithy!